Γεια σας παιδιά, σήμερα όπως βλέπετε ο καιρός είναι λιγάκι βροχερός. Μετά από τόσο καιρό έβρεξε επιτέλους, άρα και να είχαμε δουλειά στα χωράφια σήμερα δεν μπορούμε να κάνουμε. Εμένα γενικά όταν έχει τέτοιο καιρό μου έρχεται μια όρεξη για μαστορέματα, για συντήρηση. Και μιας και έχει συμπληρώσει τις ώρες λειτουργίας για την αλλαγή των λαδιών του κινητήρα, το Vision εδώ από πίσω, είπα να κάνω ένα service. Οπότε πάμε να δούμε λιγάκι τι θα χρειαστούμε για το service. Αρχικά έχουμε τα καινούργια λάδια εδώ, μια καστάνια με το 16 που είναι ο αριθμός από την τάπα, και έχουμε και ένα σφιχτήρα, ξεσφιχτήρα, δεν ξέρω πώς να το πω. Το χρησιμοποιώ πάντως για να ξεσφίξω το φίλτρο. Θα χρειαστούμε και ένα λεκανάκι, αυτό εδώ, ένα απλό μπετόνι από Roundup είναι κιόλας και το κόψα για να ρίξουμε μέσα τα παλιά λάδια. Οπότε πάμε σιγά σιγά να δείξουμε πάνω κάτω πώς θα κάνουμε την αλλαγή. Αν και είναι κάτι εύκολο, αλλά για να έχουμε λιγάκι ενδιαφέρον να σας δείξω πάνω κάτω πώς κάνω εγώ τη δικιά μου αλλαγή στα λάδια. Πρώτα απ' όλα θα αρχίσω με το να βάλω ένα ζευγάρι γαντάκια, να μην λερωθούμε. Όσοι ξέρουν πρώτα τα φυσάμε να ανοίξουν καλά. Και αφού βάλουμε τα γαντάκια μας, παίρνουμε το λεκανάκι, το βάζουμε κάπου εδώ, παίρνουμε το 16 το καρυδάκι και πάμε να ξεσφίξουμε. Βγάζουμε την τάπα μας από το κάρτερ, ανοίγουμε την επάνω τάπα από τα λάδια για να έχουμε καλύτερη ροή, να στραγγίξει πιο γρήγορα. Εφόσον έχουν στραγγίξει τα περισσότερα λάδια, τοποθετούμε έτσι το σφιχτήρα και ξεσφίγγουμε το φίλτρο κατά αυτόν τον τρόπο. Αφού ξέσφιξε βάζουμε μετά χέρι, φροντίζουμε λιγάκι το λεκανάκι να είναι ακριβώς από κάτω. Παίρνουμε το καινούριο μας φίλτρο, παίρνουμε λίγο από το παλιό λάδι στο χέρι μας, το λαδώνουμε και πάμε να το κουμπώσουμε πάνω. Προσέχουμε να πιάσει καλά το σπήρωμα και να μην δημιουργήσουμε πρόβλημα και σφίγγουμε με το χέρι. Και είμαστε έτοιμοι τώρα να βάλουμε την τάπα του κάρτερ και να γεμίσουμε με αυτό το καινούριο φρέσκο λαδάκι Agroloop 1540 που είναι για τα μοτέρ, τα Perkins της Landini. Ψεκάζουμε λίγο την τάπα να καθαρίσει καλά και αφού βάλαμε το καινούριο φίλτρο πάνω, εγώ παίρνω και ένα μαρκαδοράκι και γράφω τις τωρινές ώρες ώστε να θυμάμαι πότε πρέπει να ξανακάνω service στα λάδια. Και αφού σημειώσαμε και τις ώρες που έχουμε, ξαναβάζουμε την τάπα στο κάρτερ. Έπιασε. Οπότε πάμε σιγά σιγά να γεμίσουμε με λάδι. Παίρνουμε το λάδι και εφόσον έχουμε βάλει αρκετό λάδι, η στάθμη πρέπει να έχει έρθει εκεί πέρα που πρέπει. Ξαναβάζω εγώ μπροστά να το δουλέψω λίγο παραπάνω και να ξανακοιτάξω τη στάθμη μετά. Έχει κατέβει ελάχιστα η στάθμη, συμπληρώνουμε άλλο λίγο και εφόσον τελειώσαμε με όλα τα βήματα, μένει να βάλουμε την τάπα. Την καθαρίζουμε και αυτή με ένα καθαριστικό για φρένα και την ξανατοποθετούμε στη θέση της. Και κάπως έτσι ήταν ένα απλό service σε λάδια και φίλτρα στο τρακτέρ μας. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο, οπότε μέχρι τότε να περνάτε τέλεια και τα λέμε. Bye!